Καλησπέρα και από μένα. Λέγομαι Διομήδης Καλίστης. Είμαι από το κίνημα Zeitgeist. Δεν ξέρω αν έχετε δει τα αντίστοιχα ντοκιμαντέρ. Ουσιαστικά αυτό το οποίο προσπαθούμε να κάνουμε εμείς στο κίνημα, το οποίο είναι ένα παγκόσμιο κίνημα, είναι να δούμε ποια προβλήματα έχουμε σήμερα γενικά σαν κοινωνικό μοντέλο και πώς μπορούμε να ενσωματώσουμε τις λογικές του open source, των κοινών και γενικώς της διαχείρισης των πόρων μέσα σε ένα κοινωνικό σχεδιασμό. Και ουσιαστικά προτείνουμε ένα εναλλακτικό μοντέλο πάνω σε αυτές τις αρχές, η οποία είναι μια οικονομία, την οποία εμείς την ονομάζουμε οικονομία βασισμένη στους φυσικούς πόρους και στους φυσικούς νόμους. Αυτό το οποίο θα προσπαθήσω να κάνω στη σημερινή ομιλία είναι πρώτον να δούμε ποιο είναι το σύστημα στο οποίο ζούμε σήμερα, όχι από τη σκοπιά ότι είναι ο καπιταλισμός και είναι απάνθρωπος και το βλέπουμε δίπλα μας ή στον απέναντι που πεινάει ή οτιδήποτε άλλο, αλλά τι εγγενή προβλήματα έχει στο πώς χτίστηκε αυτή όλη η ιδεολογία και τι εγγενή προβλήματα έχει στο να περιγράψει την πραγματική κατάσταση σε σχέση με τα νούμερα τα οποία μετράει. Οπότε ξεκινάμε με τον ορισμό της οικονομικής επιστήμης. Όλα όσα θα χρησιμοποιήσω από εδώ είναι από ένα συγκεκριμένο βιβλίο σε σύγχρονη μακροοικονομική, θα το δείτε στην τελευταία διαφάνεια. Έχει γραφτεί το 2000, δεν είναι δηλαδή κάτι το οποίο είναι τώρα. Αν πάρετε ένα οποιοδήποτε άλλο βιβλίο σύγχρονης μακροοικονομικής, θα δείτε ακριβώς ή παρόμοιους ορισμούς και παρόμοια σχόλια με αυτά τα οποία θα δείτε εδώ. Αυτά που βλέπετε με κίτρινο είναι ακριβώς όπως τα γράφει το βιβλίο. Και από κάτω είναι κάποια μικρά σχόλια τα οποία μπορούμε να κάνουμε πάνω σε αυτά τα οποία βλέπουμε. Οπότε, ξεκινώντας με τον ορισμό της οικονομικής επιστήμης, το βιβλίο περιγράφει ότι σε κάθε κοινωνία, ανεξάρτητα από το επίπεδο της οικονομικής ανάπτυξης, οι ανάγκες των μελών της δεν είναι δυνατόν να ικανοποιηθούν πλήρως από τις υπάρχουσες ποσότητες αγαθών και υπηρεσιών, επειδή δεν υπάρχουν επαρκείς ποσότητες των παραγωγικών συντελεστών. Ως παραγωγικούς συντελεστές ονομάζει την εργασία, το κεφάλαιο, τους φυσικούς πόρους και την επιχειρηματική δραστηριότητα που απαιτούνται για την παραγωγή. Οπότε, δηλαδή, έχουμε ένα πρόβλημα στενότητας παραγωγικών συντελεστών. Δεν έχουμε δηλαδή όλους τους παραγωγικούς συντελεστές που χρειαζόμαστε για να μπορέσουμε να έχουμε αυθονία, και άρα υπάρχει πρόβλημα στενότητας παραγωγικών συντελεστών και εκδηλώνεται τελικά ως πρόβλημα στενότητας αγαθών και υπηρεσιών. Δηλαδή, δεν μπορούμε να πάρουμε τα αγαθά τα οποία χρειαζόμαστε. Το πρόβλημα στενότητας αποτελεί τη βάση του οικονομικού προβλήματος και το λόγο ύπαρξης της οικονομικής επιστήμης. Ουσιαστικά σε αυτόν τον ορισμό βλέπουμε δύο παραδοχές, οι οποίες είναι λίγο περίεργες. Η μία παραδοχή είναι ότι οι επιθυμίες και ανάγκες ονομάζονται μέσα στο συγκεκριμένο ορισμό ως ένα πράγμα. Οπότε, ουσιαστικά, λες από τη μία πλευρά ότι έχω επιθυμίες και ανάγκες, και από την άλλη πλευρά, εφόσον οι επιθυμίες και οι ανάγκες όλες μαζί είναι άπειρες, χρειάζομαι άπειρους πόρους, άρα υφίσταται το πρόβλημα της στενότητας de facto. Πράγμα που δεν ισχύει, τουλάχιστον στο κομμάτι των ανάγκων, προφανώς. Έτσι. Δηλαδή, ένας άνθρωπος χρειάζεται συγκεκριμένη ποσότητα νερού, φαγητού και κάποια βασικά πράγματα τα οποία είναι η σύντηση, η στέγαση ή οτιδήποτε άλλο. Εκεί δεν μπορούμε να πούμε ότι υφίσταται το πρόβλημα της στενότητας. Μπορεί να υπήρχε τα προηγούμενα χρόνια, αλλά πλέον με την ανάπτυξη της τεχνολογίας μπορούμε, και βέβαια υπάρχουν και μελέτες πάνω σε αυτό το θέμα. Αν θέλετε, σε ένα site μπορείτε να μπείτε το adsiv.org, όπου υπάρχουν μελέτες πανεπιστημιακές που δείχνουν ότι η παραγωγή μας σε όλα τα επίπεδα μπορεί να υπερκαλύψει σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό τις ανθρώπινες ανάγκες. Και βέβαια οι επιθυμίες από την άλλη πλευρά είναι κάτι το οποίο περιορίζεται από αυτό το οποίο ζούμε, μέσα σε αυτό το οποίο ζούμε. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή θα μπορούσαμε να πούμε ότι επιθυμούμε να πάμε σε όλους τους πλανήτες του ηλιακού συστήματος. Πράγμα το οποίο ξέρουμε ότι με βάση την τεχνολογία της πόρους που έχουμε σήμερα δεν μπορούμε να το κάνουμε. Και επίσης, τη δεύτερη παραδοχή, η οποία δεν είναι τόσο εμφανής, λέει ότι δεν μπορεί να υπάρξει αυτοδιαχείριση των πόρων από τους ανθρώπους και άρα πρέπει να υπάρχουν κανόνες πάνω στους οποίους πρέπει να τους υλοποιήσουμε για να μπορέσουμε να λύσουμε το πρόβλημα της στενότητας. Και συνεχίζει παρακάτω, όπου λέει χωρίς την εν λόγω στενότητα, και αφού αναφέρει κάποια πράγματα, λέει όλα τα αγαθά και οι υπηρεσίες θα ήταν ελεύθερα, όπως είναι ο αέρας και το νερό της θάλασσας, και όχι οικονομικά, που υφίσταται δηλαδή στο πρόβλημα της στενότητας. Θεωρητικά, ένα αγαθό θα μπορούσε να περάσει από την οικονομική κατάσταση στην ελεύθερη, αν βελτιωνόταν κατά πολύ ένας από τους παραγωγικούς συντελεστές που είπαμε πριν. Αν, παράδειγμα, δηλαδή η τεχνολογία υπερνικούσε τη ζήτηση, πλέον το αγαθό περνάει από την οικονομική κατάσταση και γίνεται πλέον ένα ελεύθερο αγαθό. Αυτό το οποίο σε επόμενη φάση θα μπορεί να γίνει ένα κοινό αγαθό. Ειδικά στη σημερινή εποχή και με την ψηφιοποίηση, πολλά πράγματα μπορούν να περάσουν άνετα σε αυτό
στάδιο. Και επίσης ο διαμοιρασμός σε πολλά σημεία εξαλείφει τη στενότητα. Ας πούμε, μπορεί αυτή τη στιγμή μπορεί ο καθένας μας να μην μπορεί να πάρει από ένα αυτοκίνητο, αλλά να χρησιμοποιήσουμε λογικές carpooling. Μπορεί ο καθένας να έχει πρόσβαση σε ένα αυτοκίνητο, οπότε ουσιαστικά δεν υπάρχει το πρόβλημα της στενότητας. Πάμε να δούμε τώρα τι ονομάζει το συγκεκριμένο βιβλίο ΑΕΠ. Το συνολικό μέγεθος παραγωγής δεν είναι δυνατόν να εκτιμηθεί ούτε με την προσθήκη των ποσοτήτων των χιλιάδων προϊόντων που παράγονται, γιατί αυτά είναι διαφορετικά, αλλά ούτε με την παράθεση των επιμέρων ποσοτήτων αυτών των προϊόντων. Ο μόνος τρόπος για να γίνει εκτίμηση είναι μέσω της χρηματικής αξίας του προϊόντος που παράγεται. Η αξία ενός προϊόντος είναι το γινόμενο της ποσότητας, όσο παράγει δηλαδή σε μια περίοδο, επί την τιμή αυτού του προϊόντος, και αν προσθεθούν όλα αυτά, όσα παράγονται σε ένα χρονικό διάστημα, αυτό ονομάζεται εγχώριο προϊόν. Από το ΑΕΠ παράγονται όλα αυτά τα μεγέθη τα οποία βλέπουμε εδώ. Να μην μπούμε στη διαδικασία να τα περιγράψουμε ένα-ένα. Ουσιαστικά είναι προσαφαιρέσεις πάνω στο βασικό μέγεθος το οποίο ονομάζουν ΑΕΠ. Είναι και άλλα, αν διαβάσετε το βιβλίο της μακροοικονομίας, όλα τα υπόλοιπα, όλοι οι υπόλοιποι ορισμοί των οικονομικών βασίζονται πάνω σε αυτό. Δηλαδή είναι προσαφαιρέσεις ή κάποια ολοκλήρωση ή κάποιες παραγωγήσεις, μαθηματικά δηλαδή. Περισσότερο, αλλά ο βασικός αριθμός από τον οποίο ξεκινάνε όλα είναι το ΑΕΠ. Προβλήματα υπολογισμού του ΑΕΠ. Τα αναφέρει το βιβλίο αυτά, δεν τα αναφέρω ούτε εγώ, ούτε τα πήρα από κάπου αλλού. Αναφέρει ότι προβλήματα είναι η αυτοκατανάλωση, δηλαδή αυτό δεν υπολογίζεται μέσα στο ΑΕΠ, γιατί είναι ένα προϊόν το οποίο το παράγεις, δεν βρέθηκε πουθενά χρηματική αξία, το έφαγες, τέλειωσε. Δεν υπήρχε πουθενά, είναι σαν να μην υπήρξε. Δεν μπορεί να υπολογίσει την εσωτερική κατανάλωση εντός των οικογενειών. Δηλαδή, αν ξέρω εγώ παρήγαγα ένα αντικείμενο και το δώσω στο παιδί μου, στη γυναίκα μου ή οτιδήποτε άλλο, αυτό το πράγμα πλέον δεν φαίνεται πουθενά. Και αναφέρει το ίδιο το βιβλίο ως παράδοξο: αν κάποιος νυμφευθεί την οικιακή βοηθό του, τότε το ΑΕΠ μειώνεται αυτομάτως, καθώς μια υπηρεσία που υπολογιζόταν στο ΑΕΠ, που ήταν οι οικιακές εργασίες, πλέον είναι δωρεάν. Φανταστείτε, ας πούμε, αυτό να γινόταν σε large scale από τη μία ή από την άλλη πλευρά. Πόσο θα μπορούσε να επηρεαστεί το ΑΕΠ. Δηλαδή, παράδειγμα, αν είχαμε οικιακές βοηθούς στο παρελθόν και ξαφνικά όλοι νυμφευόμασταν στις οικιακές βοηθούς, το ΑΕΠ θα έπεφτε κατακόρυφα. Ή το ανάποδο, αν γινόταν ένας νόμος ο οποίος θα έλεγε αύριο ότι ξέρετε, παιδιά, οι άντρες που πληρώνουν τις γυναίκες 500 ευρώ ή το αντάπτυξη, όποιος κάνει τέλος πάντων τις οικιακές εργασίες, το ΑΕΠ θα έπαιρνε τρελή ανάπτυξη. Δεν υπολογίζει. Δεν μπορεί να υπολογίσει πολύ εύκολα το δημόσιο, αυτό τις υπηρεσίες οι οποίες παρέχει το δημόσιο, και επίσης δεν μπορεί να υπολογίσει την παραοικονομία. Και αναφέρει αργότερα ποια είναι τα προβλήματα για τη χρήση του προϊόντος, του ΑΕΠ δηλαδή, ως δείκτη αξιολόγησης της επίδοσης μιας οικονομίας. Και προφανώς αναφέρει όλα τα προβλήματα της προηγούμενης διαφάνειας, και επίσης αναφέρει ότι δεν παρέχει καμία πληροφορία για τη χρησιμότητα, δηλαδή δεν έχει σημασία το τι παράγουμε, αρκεί αυτό να έχει μεγάλη αξία. Μπορούμε να παρέχουμε, ας πούμε, μια χρυσή τουαλέτα και να χρειαζόμαστε τροφή. Επειδή η χρυσή τουαλέτα έχει άπειρη αξία αυτή τη στιγμή, με τη χρυσή τουαλέτα έχουμε μια τρελή αύξηση του ΑΕΠ. Το ΑΕΠ δεν παρέχει καμία πληροφορία για τη διανομή ή το διαμοιρασμό, δηλαδή το πώς μοιράζονται αυτοί οι πόροι ή το διαμοιρασμό μεταξύ των χρηστών. Το δημόσιο, το οποίο το αναφέραμε. Δεν παρέχει καμία πληροφορία για το τι ζημιές γίνονται πάνω στο περιβάλλον. Δηλαδή, αν πάρουμε υπερβολικούς πόρους από το περιβάλλον και ξαφνικά καταστρέφουμε ένα ποτάμι, ένα βουνό ή οτιδήποτε άλλο, αυτό το πράγμα τελικά δεν περιγράφεται κάπου. Δεν παρέχει καμία πληροφορία για το χρόνο ή την εργασία που απαιτείται για την παραγωγή. Μπορεί να δουλεύεις 0 ή μπορεί να δουλεύεις και τις 24 ώρες του 24ωρου. Και η άνηση κατανομή του εισοδήματος σημαίνει μη ικανοποιητική έκφραση της ευημερίας από τον δείκτη ΑΕΠ. Το αναφέρει δηλαδή ότι αν υπάρχει άνηση κατανομή εισοδήματος, τότε το ΑΕΠ εκ ορισμού δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως δείκτη ευημερίας. Έλα όμως που όλοι οι οικονομολόγοι αυτό το οποίο πρεσβεύουν αυτή τη στιγμή είναι η ανάπτυξη. Και ως ανάπτυξη είναι ουσιαστικά η αύξηση του ΑΕΠ, τίποτα άλλο. Δεν έχω ακούσει κάποιον οικονομολόγο ο οποίος να μιλάει με διαφορετικούς όρους. Ο μόνος όρος με τον οποίο μιλάει είναι αυτός. Ανάπτυξη, αύξηση του ΑΕΠ. Αλλά με βάση τα προηγούμενα προβλήματα τα οποία είπαμε, ουσιαστικά τι μετράει από την πραγματικότητα? Δεν μετράει το περιβάλλον, δεν μετράει τον ανθρώπινο παράγοντα, δεν μετράει το διαμοιρασμό. Έχει τα εγγενή προβλήματα ότι μπορείς να παίξεις με το νούμερο κάνοντας κάποιους νόμους ή κάποιες παραδοχές. Οπότε τελικά, μήπως θα πρέπει να αλλάξουμε μοντέλο με τον οποίο θα μετράμε τα οικονομικά μεγέθη?
Και πάμε τώρα να δούμε τελικά τι έχουμε σήμερα. Ναι. Πάμε να δούμε τι έχουμε σήμερα και τι μπορούμε να επιτύχουμε με τα κοινά. Σήμερα έχουμε ένα σύστημα το οποίο είναι βασισμένο στην τεχνητή έλλειψη. Για να μπορέσεις να έχεις ένα πράγμα να είναι οικονομικό το αγαθό, πρέπει να υπάρχει τεχνητή έλλειψη. Αν δεν υπάρχει φυσική, τη φτιάχνεις εσύ. Και προσπαθούμε να φτιάξουμε ένα σύστημα το οποίο είναι βασισμένο στην τεχνική αποδοτικότητα και την πρόσβαση στα αγαθά και στην αυθονία. Έχουμε ένα σύστημα το οποίο είναι βασισμένο στην αρχή ότι ζω για να παράγω, για να αυξάνω νούμερα, και προσπαθούμε να φτιάξουμε ένα σύστημα το οποίο είναι βασισμένο στην αρχή ζω για να προσφέρω. Έχουμε ένα σύστημα το οποίο βασίζεται στην κυκλική κατανάλωση, όπου ουσιαστικά κάθε προϊόν πρέπει να καταναλώνεται όλο και πιο γρήγορα για να μπορεί να ξαναπαραχθεί και να ξανακαταναλωθεί, για να αυξηθούν τα νούμερα. Ενώ μπορούμε να φτιάξουμε ένα σύστημα το οποίο βασίζεται στην ανακύκλωση, στη βιωσιμότητα των πόρων και στη δυναμική ισορροπία. Έχουμε ένα σύστημα το οποίο είναι βασισμένο στην ιδιοκτησία και στον έλεγχο στην πρόσβαση στους πόρους, ενώ μπορούμε να φτιάξουμε ένα σύστημα το οποίο είναι βασισμένο στη χρηστικότητα και στην αυθονία της πρόσβασης. Ένα σύστημα το οποίο βασίζεται σε προκαταλήψεις και παραδόσεις αιώνων, οι οποίες δούλεψαν το βέβαια στο παρελθόν, όπως είναι η ιδιοκτησία, η αγορά και το χρήμα, αλλά πλέον έχουν καταστεί παροχημένες και μπορούμε να φτιάξουμε ένα σύστημα το οποίο να μπορεί να προσαρμόζεται ανάλογα με την πρόοδο στην τεχνολογία, να υπάρχουν κανόνες χρηστικότητας, δηλαδή ένα αγαθό δεν το χρειάζεσαι να το κατέχεις, χρειάζεσαι να το πάρεις, να κάνεις τη δουλειά σου και να το δώσεις και σε κάποιον άλλον ή με κάποιο τρόπο να το διαμοιραστείς. Να χτίσεις ένα παγκόσμιο δίκτυο συνεργασίας, ανταλλαγής ή και πρόσβασης χωρίς οικονομικούς περιορισμούς. Έχουμε ένα σύστημα βασισμένο στον ανταγωνισμό, στη μυστικότητα και στο συγκριτικό πλεονέκτημα, ενώ θα μπορούσαμε να έχουμε ένα σύστημα το οποίο βασισμένο στη συνεργασία, στο διαμοιρασμό ιδεών και τις πληροφορίες για το κοινό καλό. Έχουμε ένα σύστημα όπου η πολιτική άποψη, η οποία ασκεί βέβαια οικονομική επιρροή, είναι το κύριο μέσο πολιτικής απόφασης, ενώ μπορούμε να πάμε σε ένα σύστημα το οποίο βασίζεται στην επιστημονική μέθοδο. Και φυσικά με βάση και τις εμπειρίες από το παρελθόν και την τεχνολογική καινοτομία. Ουσιαστικά, με βάση τις προηγούμενες βασικές αρχές, αυτό το οποίο προτείνει η οικονομία βασισμένη στους φυσικούς πόρους και νόμους, αυτό σημαίνει τα αρχικά NLRB, τα βασικά της στοιχεία είναι τα εξής, ότι όλα τα φυσικά αγαθά θεωρούνται κληρονομιά όλων των ανθρώπων, όλοι έχουν ελεύθερη πρόσβαση σε αυτά καθώς και σε όλες τις πληροφορίες. Η αυθονία πρόσβαση σε πόρους και πληροφορίες λύνει το πρόβλημα της στενότητας, οπότε η ύπαρξη του χρήματος είναι περιττή. Η λήψη των αποφάσεων δεν λαμβάνεται, δεν είναι ότι απλά μαζευόμαστε 100 και λέμε ότι 90 συμφωνούμε ότι γίνεται αυτό, αλλά καταλήγουμε σε αυτές με επιστημονική μέθοδο. Μετράμε κάποια πράγματα, βλέπουμε ότι δουλεύουν, κάνουμε κάποια πειράματα, simulation ή οτιδήποτε άλλο. Οι μετρήσεις γίνονται απευθείας στους φυσικούς πόρους, δηλαδή μετράμε το τι έχουμε και αυτά ανατροφοδοτούνται στο σύστημα. Το σύστημα μπορεί εν τέλει να είναι πλήρως αυτομετωπιμένο. Δηλαδή, αν δούμε ότι παράγουμε 100 κιλά πορτοκάλια και εμείς καταναλώνουμε 110, κάποια στιγμή κάτι πρέπει να κάνουμε. Κάπου πρέπει να περιορίσουμε την κατανάλωση την οποία έχουμε. Η εργασία θα είναι ελάχιστη, η αυτοματοποίηση αναλαμβάνει τις μονότονες εργασίες. Είναι ένα technical πράγμα και το οποίο γίνεται σε πολύ μεγάλο βαθμό σήμερα. Και η προσφορά του ατόμου θα είναι να βελτιώνεται συνεχώς αυτό το σύστημα, να βελτιώνεται η διαχείριση των πόρων και τελικά να επιλύει τα προβλήματα τα οποία έχουμε ως ανθρωπότητα. Νομίζω υπενήχθηκε πιο πριν ότι πλέον μπορούμε να δούμε τον ανθρώπινο πολιτισμό ως ένα και όχι ως ξεχωριστές μονάδες σε επίπεδο κράτους, πόλης ή οτιδήποτε άλλο. Και αυτά είναι τα βασικά χαρακτηριστικά πάνω στα οποία βασίζεται η συγκεκριμένη πρόταση. Η πηγή είναι αυτό το βιβλίο το οποίο σας είπα, το οποίο από ό,τι βλέπετε είναι γραμμένο το 2000. Αυτά από μένα, ευχαριστώ πολύ.